Ξέρεις ποιο είναι το πιο τρομακτικό στην τοξικότητα? Όχι, δεν είναι οι φωνές. Όχι, δεν είναι καν η τσακωμή. Το πιο τρομακτικό στην τοξικότητα είναι το ψέμα που λέμε στον εαυτό μας για να αντέχουμε. Ας είμαστε ειλικρινείς, παιδιά. Δεν μένει καμία γυναίκα στην τοξική σχέση από αγάπη και από έρωτα. 99% των γυναικών μένουν στην τοξική σχέση από φόβο. Από φόβο για το τι θα πει ο κόσμος. Από φόβο για το τι θα επογίνουν τα παιδιά μου και θα είναι παιδιά χωρισμένων γονιών. Από φόβο αν θα τα καταφέρω μόνη μου, αν θα είμαι αρκετή. Από φόβο του μήπως τελικά με φάει μοναξιά για όλη μου τη ζωή. Κορίτσια μου αγαπημένα, θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι τίποτα από αυτά δεν θα συμβεί. Η πρόκληση είναι μεγάλη, δεν λέω ότι δεν είναι. Όμως, εάν το σκεφτείς, ο τρόπος με τον οποίο ζεις αυτή τη στιγμή δεν σε εξυπηρετεί. Αυτή τη στιγμή ζεις για να αντέχεις. Ενώ εσύ ήρθες σε αυτόν τον κόσμο για να ζήσεις τη ζωή σου στο έπακρο. Για να αναπνέεις, για να έχεις τις επιλογές σου, για να έχεις τα θέλω σου, για να ικανοποιείς τις ανάγκες σου. Δεν ήρθες για να ικανοποιείς τις ανάγκες άλλων. Δεν ήρθες για να αντέχεις μέσα σε μία σχέση προκειμένου να εξασφαλίζεις την ισορροπία. Ποια ισορροπία? Η ισορροπία είναι αυτή που σε διαλύει τελικά. Αυτό λέγεται ισορροπία. Όχι. Πρέπει να βρούμε τη δύναμη να κερδίσουμε πίσω τη ζωή που θέλουμε. Τη ζωή που ονειρευόμαστε. Τη ζωή που ήρθαμε να ζήσουμε. Αυτή τη μία και μοναδική ζωή που αξίζει να ζήσω με τα θέλω μου, με τα μπορώ μου, με τις επιλογές μου. Όλα αυτά που δεν έχουν υποθεί, όλα αυτά που δεν κατάφερες να επικοινωνήσεις, όπως και εγώ, έτσι και εσύ, είμαι σίγουρη ότι βρίσκονται κάπου εδώ. Εγώ αυτά όλα τα λόγια που δεν υπόθηκαν ποτέ, όλες αυτές οι σιωπές που αναγκαστικά υπήρχαν εκεί για να δημιουργηθεί ισορροπία και να μην γίνει χαμός, βρίσκονται κάτω από τον υπερθυροειδισμό. Όπως βλέπεις, τα συναισθήματα δεν φεύγουν από εκεί. Απλά τα κρύβουμε μέσα εκεί και νομίζουμε ότι κάτι κάναμε. Όχι, δεν κάναμε τίποτα. Το μόνο που κάναμε ήταν να καταστρέψουμε την υγεία μας. Επομένως, πρέπει να φύγουμε από εκεί. Τώρα το πώς θα το κάνεις αυτό, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Όλα αυτά τα κομμάτια τα αναλύω μέσα στο webinar της Κυριακής, 17 Μαΐου, στις 11 η ώρα το πρωί. Πάρε όλη σου την καλή διάθεση ή την κακή διάθεση. Τοξική σχέση είναι αυτή, δεν είναι σίγουρο ότι θα είναι καλή η διάθεση, αλλά δεν πειράζει. Ας είναι αυτό το webinar η πρώτη μέρα της καινούριας σου ζωής. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθείς τα βίντεο μου. Σε ευχαριστώ για τη στήριξη, για την αγάπη, για τα σχόλια, για τα μηνύματα. Πραγματικά είναι τιμή μου όλη αυτή η αγάπη του κόσμου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θυμηθείτε βέβαια αυτό το οποίο λέω σε κάθε βίντεο. Εσύ είσαι η πρωταγωνίστρια της ζωής σου. Μη το ξεχνάς ποτέ. Κάνε την εγγραφή σου στο πρώτο σχόλιο. Φιλάκια.